Η υπνική άπνοια ή άπνοια ύπνου είναι η παθολογική κατάσταση κατά την οποία διακόπτεται η αναπνοή για περισσότερο από 10 δευτερόλεπτα κατά τη διάρκεια του ύπνου. Είναι η πιο συχνή μορφή διαταραχής του ύπνου και απαντάται σε ένα ποσοστό 4% των ανδρών και ένα 2% των γυναικών, αφορώντας βέβαια οποιαδήποτε ηλικία, χωρίς όμως να αποκλείονται και άλλες ηλικιακές ομάδες. Σε ένα ποσοστό 60 με 90% τα άτομα αυτά είναι παχύσαρκα. Η αποφρακτική άπνοια ύπνου είναι η πιο συχνή μορφή υπνικής άπνοιας, αφορά πάνω από το 90% των περιπτώσεων και σχετίζεται με τη χαλάρωση των τυχωμάτων του ανώτερου αεραγωγού, γεγονός που οδηγεί στην σύμπτωση, κατάρρευση του ανώτερου αεραγωγού και κατ' επέκταση της παρεμπόδισης εισόδου αέρα προς τους πνεύμονες, παρά τις συνεχιζόμενες προσπάθειες για εισπνοή. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα ο οργανισμός, ο ανθρώπινος εγκέφαλος, να μην οξυγονώνεται αρκετά κατά τη διάρκεια της νύχτας, γεγονός που οδηγεί σε μικροαφυπνήσεις. Η αποφρακτική υπνική άπνοια συνοδεύεται από θορυβώδες ροχαλιτό και γενικότερα οι ασθενείς αυτοί μπορούν να βιώνουν συμπτώματα όπως πρωινές κεφαλαλγίες, γενικότερα αδιαθεσία κατά τη διάρκεια της ημέρας, απώλεια μνήμης, ακόμα κατάθλιψη, ενώ άλλα συμπτώματα πιο σοβαρά θα μπορούσαμε να πούμε είναι, που θα μπορούσε να παρουσιαστούν στους ασθενείς αυτούς είναι η αρτηριακή υπέρταση, επεισόδια εγκεφαλικά, ακόμα και σακχαρώδης διαβήτης. Η θεραπευτική προσέγγιση της αποφρακτικής υπνικής άπνοιας καθορίζεται με βάση τη βαρύτητα της απόφραξης, καθώς και με την ανατομική περιοχή στην οποία εντοπίζεται η απόφραξη. Το σημείο της απόφραξης εντοπίζεται με ενδοσκόπηση και μπορεί να αφορά είτε τον οροφάριγγα, μαλθακή, υπερόα, σταφυλή, αμυγδαλές, βάση γλώσσας, ή τον υποφάριγγα, είναι το σημείο της επιγλωτίδας, ή και τις δύο περιοχές, και τον οροφάριγγα και τον υποφάριγγα. Η διάγνωση βέβαια θα ολοκληρωθεί με μια αξονική, μαγνητική ή πλάγια κεφαλομετρική ακτινογραφία που θα υποδείξει μια πιθανή μακρογλωσσία, έναν οπισθογναθισμό, ρετρογναθισμό και αυτό θα οδηγήσει στην ανάλογη θεραπεία. Η ήπια μορφή υπνικής άπνοιας αντιμετωπίζεται με απώλεια βάρους και αλλαγή συνηθιών. Το gold standard για την θεραπεία της υπνικής άπνοιας είναι σίγουρα το CPAP, η συσκευή συνεχούς θετικής πιέσεως αεραγωγού. Ωστόσο, παρόλο που έχει υψηλά ποσοστά, πάνω από 80% θεραπευτικά, ένα 50% των ασθενών μέσα στον πρώτο χρόνο αποφεύγει ή εγκαταλείπει τελείως τη χρήση του CPAP. Παρόμοια ποσοστά αποτυχίας σε ό,τι αφορά την χρήση τους από τους ασθενείς έχουν και οι διάφορες ορθοδοντικές συσκευές που έχουν ως σκοπό να φέρουν μπροστά, να κρατήσουν μπροστά την κάτω γνάθο και κατ' επέκταση τη γλώσσα. Αυτό που ενδεχομένως δεν γνωρίζει ο περισσότερος κόσμος είναι ότι πλέον για την αποφρακτική υπνική άπνοια υπάρχει χειρουργική αντιμετώπιση. Και εδώ είναι που μπαίνει ο ρόλος του σωματικού και γναθοπροσωπικού χειρουργού. Ο οποίος, ο γναθοπροσωπικός χειρουργός, μπορεί κυρίως με 4 θα λέγαμε επεμβάσεις, 4 κατηγορίες επεμβάσεων να παρέμβει και να διορθώσει την αποφρακτική υπνική άπνοια, επιφέροντας έτσι σημαντικά ποσοστά επιτυχίας. Ανάλογα με το βαθμό και τη θέση της απόφραξης, η χειρουργική διευθέτηση του προβλήματος της αποφρακτικής υπνικής άπνοιας μπορεί να περιλαμβάνει την υπέροϊπλαστική, που αφορά εκτομή μιας μακριάς και χαλαρής μαλθακής υπερόας σε συνδυασμό με αμυγδαλεκτομή ή όχι. Είναι μια επέμβαση που μπορεί να γίνει και με λέιζερ και επιφέρει ποσοστά γύρω στο 50 με 60% επιτυχία. Δεύτερη χειρουργική παρέμβαση είναι η ανάρτηση του ιοειδούς οστού στην κάτω γνάθο ή στο θηροειδή χόντρο του λάριγγα. Σε περίπτωση που έχουμε μια μακριά γλώσσα, κάνοντας μια μικρή τομή στην πρόσθετη τραχηλική χώρα, παρεμβαίνουμε, φτάνουμε δηλαδή στο ιοειδές οστό, το κινητοποιούμε και το καθυλώνουμε στην κάτω γνάθο, επιφέροντας έτσι μια πλήρη διάνοιξη του αεραγωγού. Είναι μια επέμβαση που μπορεί να φέρει και αυτή έχει ποσοστά επιτυχίας γύρω στο 60%. Τρίτη παρέμβαση είναι η πρόθεση του γενειογλωσσικού μυός. Είναι μια επέμβαση και αυτή που γίνεται κυρίως ενδοστοματικά, με μια μικρή τομή στο γένιο, στην πρόσθετη περιοχή του γεννίου, αποκολλάται το τμήμα του οστού και μαζί με τον γενειογλωσσικό μυ έρχεται όλο προς τα εμπρός και καθυλώνει τη γλώσσα σε πρόστια θέση, επιφέροντας και αυτό μια σημαντική αύξηση της διαμέτρου του αεραγωγού. Η επέμβαση αυτή συνήθως συνδυάζεται είτε με υπεροϊπλαστική είτε με την ανάρτηση του ιοειδούς, επιφέροντας εξίσου καλά ποσοστά επιτυχίας, μεγάλα ποσοστά επιτυχίας. Τέλος, και είναι κυρίως η μεγαλύτερη συμβολή, θα λέγαμε, συμβολή του γναθοπροσωπικού χειρουργού, είναι η ορθογναθική χειρουργική, που αφορά την προώθηση είτε την πρόσθετη μετακίνηση της κάτω γνάθου μόνη της προς τα εμπρός, είτε την ταυτόχρονη πρόθεση άνω και κάτω γνάθου προς τα εμπρός, μαζί, δηλαδή συνδυάζοντας μαζί και τα μαλακά μόρια, επιφέροντας έτσι δηλαδή πολύ σημαντικά και μεγάλα ποσοστά επιτυχίας. Η αποφρακτική υπνική άπνοια είναι μια σοβαρή πάθηση,
που ωστόσο έχει θεραπεία. Στο Ιατρικό Διαβαλκανικό Κέντρο Θεσσαλονίκης υπάρχει οργανωμένο τμήμα το οποίο μπορεί να αντιμετωπίσει χειρουργικά την αποφρακτική υπνική άπνοια όταν όλες οι προηγούμενες συντηρητικές μέθοδοι έχουν αποτύχει.